Να δούμε τον Immobile που θα σουτάρει από μακριά πάνω από τα δοκάρια όμως του Μπουφόν. Τσίμπησε ο Μωράτα, άλλαξε με τον Τέβες και θέλουν να βγάλουν αντεπίθεση οι Ιταλοί. Ο Μωράτα σταματάει, απέναντι είναι μόνο στο Βιδάλ. Ο Ισπανός θα γυρίσει, ο Τέβες 1-0 για τη Juventus μετά το λάθος του Βάιντενφέλερ. Νωρίς η μεγάλη κυρία παίρνει μπροστά, παίρνει προβάδισμα στο σκορ. Και με πιπίλα πανηγυρίζει ο Τέβες. Στο 13 η Juventus εκμεταλλεύεται το λάθος του Βάιντενφέλερ και ανοίγει το σκορ. Με τον Κάρλος Τέβες, ο οποίος επιτυχάνει το τέταρτο γκολ του σε 7 μάτς. Γλίστριμα, ο Ρόις εκμεταλλεύεται για το 1-1, ο Ρόις πλασάρει γκολ! 1-1 με τον Μάρκο Ρόις να τιμωρεί το ολέθριο σφάλμα στην Ιταλική άμυνα. Γλίστρισε ο Κιελίνι, έδωσε την ευκαιρία στο Ρόις να βρεθεί τέτα-τέτα απέναντι στον Gianluigi Buffon. Δεν λάθεψε, έστειλε την μπάλα στα δίχτυα στέλνοντας τον Ιταλό αριστερά. Η μπάλα πήγε στην δεξιά του πλευρά. Παλιά για τον Τέβες, αυτός θα γυρίσει προς τα πίσω, Μωράτα με το κεφάλι έξω. Στην περιοχή ο Μπονούτσι και ο Κιελίνι, στο δεύτερο δοκάρι ξανά η κεφαλιά που γίνεται από τον Μπονούτσι. Out. Ο Τέβες καταφέρνει να γυρίσει για τον Πογκμπά στα όρια της περιοχής. Νέο γύρισμα, ο Μωράτα για το 2-1. Τεράστιο κενό στο κέντρο της άμυνας της Dortmund, το οποίο τιμωρεί ο Ιταλός. Πετυχαίνει το πρώτο του γκολ στο Champions League με τη φανέλα της Juventus και κάνει το 2-1 χωρίζοντας εκ νέου τις δύο ομάδες. Ο Σμέλτσερ είναι αυτός που εκτελεί. Μπάλα μένει ζωντανή, ο Κίρς όμως χωρίς καμία ισορροπία στο κορμί του. Τώρα μπαίνει και ο Ρόις. Απέναντι έχει χώρο και για σούτ ο Κίρς. Αυτό γίνεται τώρα, η κόντρα, ο Μπαμεγιάν για τον Immobile θέλει να γυρίσει στην αγκαλιά του Μπουφόν. Ο Βιντάλ με τη μία δεξιά για τον Λιχστάινερ. Ο Ελβετός θα σεντράρει, η πρώτη κεφαλιά από τον Περέιρα, στη φάση ο Τέβες χωρίς ισορροπία έξω. Ο Μαρκίζιο την παλιά για τον Πογκμπά χωρίς να είναι εκτεθειμένος. Απογοήτευση στις κερκίδες, περίμεναν κάτι καλύτερο. Από το Γάλλο που βγάζει την μπάλα έξω. Έχασε ο Τέβες, ο Μαρκίζιο. Ο Τέβες ξανά στα όρια της περιοχής, θα σουτάρει! Λίγο δίπλα από το δεξί κάθετο δοκάρι του Βάιντενφέλερ. Κόρνερ. Η απομάκρυνση από τον Μπουφόν. Σαχίν κερδίζει τη μονομαχία ψηλά. Ξανά θέλει να βρει τον Immobile που θα σουτάρει ψηλά. Προσπαθεί να ξεφύγει ο Λιχστάινερ, κανένα φάουλ. Ο Τέβες τώρα κίνηση από τον Λιχστάινερ, ξεφεύγει. Ο Τέβες σουτάρει, ο Βάιντενφέλερ σε κόρνερ. Ο Μαρκίζιο εκτελεί για τον Κιελίνι που παίρνει την κεφαλιά ψηλά. Ο Μωράτα υποδέχεται ωραία και πετάει την μπάλα για τον Περέιρα. Ευκαιρία για το 3-1 έξω.